Με λένε Σάβα Καγγελίδη, γεννήθηκα και μεγάλωσα σαν Λιώσια και είμαι 18 χρονών. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, European and World Kickboxing Champion, Savas Kanghelidis! Έχω μεγαλώσει σε δύσκολες γειτονιές, έχω παλέψει στους δρόμους, έχω δει φίλους μου να χάνονται. Ίσως γι' αυτό να με έχει υπάρξει τύπολος που να με κάνει να φοβηθώ. This is KOK World Series in Riga, Latvia. Savas Kanghelidis from Athens, Greece, gives up the height here. Oh, a high jumping knee, lovely work there. The Greek getting airborne. Oh, whoa! Listen to this audience. Αυτό που αγαπάω περισσότερο στο άθλημά μου είναι η μέρα του αγώνα. Προτιμώ ένα καλό αγώνα και ας χάσω παρά ένα μέτριο και να νικήσω. Στις 12 Απριλίου είναι η μέρα γενεθλίων της μητέρας μου. Θέλω να αφαιρέσω αυτή τη νίκη στην οικογένειά μου.